Η αξιοποίηση προηγμένων τεχνολογικών συστημάτων και μεθόδων, όπως οι υπηρεσίες τηλεματικής, δημιουργεί βάσιμες προσδοκίες ότι η κατάσταση μπορεί να βελτιωθεί σημαντικά. Η πλατφόρμα αυτή περιλαμβάνει κάποια μηχανήματα τα οποία παρέχουμε στους ασθενείς και τα οποία μηχανήματα συνδέονται ασύρματα με κάποιο σταθμό, ο οποίος αναλαμβάνει να στείλει τις μετρήσεις των μηχανημάτων αυτών σε μια βάση δεδομένων που έχουμε αναπτύξει και βρίσκεται εδώ στο Δημόκριτο. Απευθύνεται όμως ταυτόχρονα στους τουρίστες που επισκέπτονται τις περιοχές αυτές, καθώς και τους επιβάτες των πλοίων που διαπλέουν την περιοχή. Τα μηχανήματα αυτά λοιπόν έχουν τη δυνατότητα να πάρουν καρδιογράφημα, να μετρήσουν κορεσμό οξυγόνου, καρδιακή συχνότητα, το βάρος του ασθενούς και την αρτηριακή του πίεση. Το έργο αναπτύσσεται με ευρυζωνικά επίγεια και ασύρματα δίκτυα που διασυνδέουν όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Με τον τρόπο αυτό επιτυγχάνουμε να παρακολουθείτε ο ασθενής όλο το 24ωρο σε πραγματικό χρόνο, κάτι που κάνει τον ίδιο να αισθάνεται πιο καλά, με πραγματικά χαμηλό κόστος. Η κωδικοποίηση των ιατρικών δεδομένων των ασθενών σε ευρωπαϊκό επίπεδο δίνει τη δυνατότητα τόσο για την κάλυψη των αναγκών των τουριστών και επισκεπτών, όσο και για τη συγκέντρωση στατιστικών στοιχείων και πληροφοριών σχετικά με τη συνολική εικόνα υγείας της περιοχής.